Το πλεονέκτημα αυτής της επένδυσης είναι ότι είναι χαμηλά και ελεγχόμενη τα λεγόμενα 3 ε. Ποια είναι αυτά? Το πρώτο ε είναι η εργασία. Έχει χαμηλό εργασιακό κόστος, γιατί δεν απαιτείται κάποιο ιδιαίτερο προσωπικό. Ένα άτομο είναι υπεραρκετό να έχει τη γενική επίβλεψη του καταστήματος. Το δεύτερο ε είναι το ενίκιο. Συνήθως, επειδή ακριβώς δεν θέλει μεγάλο χώρο μια τέτοια δραστηριότητα, ένας χώρος 30 με 50 τετραγωνικά είναι υπεραρκετός, συνήθως το ενίκιο είναι πολύ χαμηλό. Και το τρίτο ε είναι η ενέργεια. Η ενέργεια, λόγω της νέας τεχνολογίας που χρησιμοποιείται στα μηχανήματά μας, είναι πλήρως ελεγχόμενη. Δηλαδή ο ενεργειακός συντελεστής μπορεί να γίνει πολύ χαμηλός στα μηχανήματά μας. Με αποτέλεσμα ο επιχειρηματίας να έχει χαμηλά ενεργειακά κόστη, το οποίο μεταφράζεται σε καλύτερη κερδοφορία. Έτσι λοιπόν αυτή η επένδυση ξεκινάει για κάποιον με 3 μεγάλα πλεονεκτήματα. Τα σταθερά κόστη, δηλαδή η εργασία και το ενίκιο, είναι αρκετά μειωμένα, και με τα μεταβλητά κόστη που είναι η ενέργεια και πιθανώς το κόστος των απορρυπαντικών είναι και αυτά ελεγχόμενα.